Τι ήταν το δημοτικό σχολείο? Ήταν ένα μεγάλο κτίσμα με 4 μεγάλες αίθουσες, με μια μεγάλη περίφραξη, ματρότυχος, με μια μεγάλη κακελόπορτα σιδερένια, 2 μεγάλα πεύκα, ένα δεξιά, ένα αριστερά, και από ό,τι θυμάμαι με 5 δάσκαλους, αλλά οι 2 ήταν πολύ αυστηροί. Είχε και ένα μικρό γραφείο και 2 γατάκια μικρά για να τρώνε τα ποντίκια, γιατί τότε δεν χρησιμοποιούσαν φάρμακα. Ναι, είχε ένα μεγάλο προαύλιο, στο οποίο χρησιμοποιείται για το διάλειμμα, τρέξιμο, παίξιμο, σκηταλοδρομία. Είχαμε σκάμα άλμα εις μήκος. Υπήρχε αυστηρότητα, υπήρχαν κανονισμοί, δεν έκανες ό,τι ήθελες. Έπαθαν και ξυλίτσες. Καταρχήν είχε προαναγγελθεί ότι θα έρθει ο επιθεωρητής για να είσαι διαβασμένος. Αλλά τουλάχιστον ό,τι με αφορά εγώ συνήθως πάντα διάβαστος. Έρχονταν ο επιθεωρητής με ευγενέστατος, με καλοσύνη, γλυκομίλητος, σου έλεγε σήκω να γράψεις, δεν τα κατάφερες καμιά φορά, σου λέει φταίει η κοιμωλία, φταίει ο πίνακας, εντάξει. Βοηθούσα τους γονείς μου χθες το βράδυ, έκανα συγκομιδή, δεν πρόλαβα να διαβάσω, έσβησε ο λίχνος, δεν έβλεπα, γιατί διαβάζαμε με λίχνο τότε. Σύνολο μαθητών τότε συγκεντρωτικά, γιατί πήγαινε και από τα γύρω χωριά, περίπου 200 μαθητές.